Τώρα θέλω να πάμε να δούμε ένα θέμα που αφορά τη διακόσμηση και πώς μπορούμε να ντύσουμε πολύ όμορφα με λευκά είδη το σπίτι μας, να του δώσουμε έναν άλλο αέρα και μια άλλη πινελιά ξεχωριστή, αλλά να επιλέξουμε και τα κατάλληλα κουρτινόξυλα για τις κουρτίνες μας. Πάμε να δούμε. Σήμερα η στήλη της διακόσμησης θα έχει εντελώς διαφορετικό χαρακτήρα. Βρισκόμαστε στο Home Design παρέα με την Έφη Μαυρίδου, η οποία μας έχει δείξει κουρτίνες, χαλιά και σήμερα θα μας δείξει πολλές λεπτομέρειες με τις οποίες οργανώνουμε στην εντέλεια ένα σπίτι. Καλησπέρα Έφη. Καλησπέρα Φωτεινή, χαίρομαι που σε βλέπω και πάλι στο χώρο μου. Την προηγούμενη φορά Έφη μας έδειξες πολλές κουρτίνες. Δεν μας έδειξες όμως τους τρόπους ανάρτησης των κουρτινών. Έχουμε διάφορους τρόπους. Τα μεταλλικά τα κουρτινόξυλα, τα οποία υπάρχουν σε νίκελ, χρυσό και μπρονζέ, διακοσμημένα με πέτρες Σβαρόφσκι ή με κάποια στοιχεία σε δέρμα. Εκτός από τα μεταλλικά κουρτινόξυλα, τι άλλο μπορούμε να δούμε? Μπορούμε να προσαρμόσουμε πίσω στα κουρτινόξυλα σιδηροδρόμους για να χρησιμοποιήσουμε κουρτίνα και ριντό. Υπάρχουν πολλά σχέδια ανάμεσα στα οποία μπορείτε να επιλέξετε, σε τετράγωνα, στρόγγυλα και σε πιο ιδιαίτερα τελειώματα. Για πιο παραδοσιακό στυλ μπορούμε να πάμε στα ξύλινα κουρτινόξυλα, τα οποία υπάρχουν σε χρώματα του ξύλου και σε διάφορα μεγέθη όπως και τα μεταλλικά. Τα κουρτινόξυλα τα ξύλινα βγαίνουν σε βέγγε, κερασί, φυσικό και λευκό χρώμα. Για δώσε μας τώρα και μία εναλλακτική και πιο μοντέρνα λύση εκτός από τα κουρτινόξυλα. Ένας διαφορετικός τρόπος ανάρτησης κουρτινών, πραγματικά πιο μοντέρνος, είναι οι μετώπες. Οι μετώπες αντικαθιστούν τις παλιές κορνίζες. Υπάρχουν σε μεταλλικές και σε ξύλινες. Από κάτω τοποθετείται σιδηρόδρομος ο οποίος ανεβοκατεβαίνει για την ευκολία σας. Και εδώ βλέπουμε στοιχεία Σβαρόφσκι και μπορούμε να δούμε συνδυασμό ξύλο με μέταλλο. Βγαίνουν και σε χρώματα είτε χρυσό είτε ασημένιο, αναλόγως με το τι ταιριάζει στο χώρο σας. Κάτι ακόμη πιο ιδιαίτερο είναι η τεχνοτροπία κρακελέ, η οποία δίνει ένα μοναδικό αποτέλεσμα. Ας αλλάξουμε τώρα κατηγορία. Μία εύκολη και γρήγορη αλλαγή στην διακόσμηση του σαλονιού μας είναι τα ριχτάρια. Τα ριχτάρια υπάρχουν σε καλοκαιρινά και σε χειμερινά, σε μεγάλη ποικιλία χρωμάτων και διαστάσεων. Υπάρχουν ριχτάρια για διθέσιους, τριθέσιους και τετραθέσιους καναπέδες, αλλά ακόμη και για πολυθρόνες. Πολλά από αυτά τα ριχτάρια είναι διπλής όψεως. Στο κατάστημά μας θα βρείτε και πολλά μαξιλάρια, τα οποία μπορούν να κουμποζαριστούν με τα ριχτάρια μας. Έφη, πλησιάζει το καλοκαίρι και έχουν αρχίσει ήδη να γίνονται πολλοί γάμοι. Θέλω να μου δείξεις λευκά είδη που είναι απαραίτητα για κάθε νέο σπίτι. Αν και πλησιάζει καλοκαίρι, όπως είπες Φωτεινή, θέλω να ξεκινήσουμε με ένα βασικό στοιχείο της οργάνωσης ενός σπιτιού, όπως είναι οι κουβέρτες και τα παπλώματα. Έχετε πολλά χρώματα για να επιλέξει κανείς αναλόγως με το τι ταιριάζει στο χώρο του. Στα παπλώματα έχουμε δύο κατηγορίες. Τα πουπουλένια, τα οποία χρειάζονται θήκες για να προστατευθούν, και τα έτοιμα, τα οποία υπάρχουν σε πάρα πολλά σχέδια και χρώματα. Και στις κουβέρτες έχουμε δύο κατηγορίες. Τις χειμερινές, που είναι οι γνήσιες ισπανικές βελούρ με το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του ότι είναι πολύ απαλές, και τις καλοκαιρινές, οι οποίες είναι γνωστές σε όλους πικέ. Και οι δύο υπάρχουν σε υπέρδιπλες και μονές. Θέλω να μας δείξεις τα ανοιξιάτικα σκεπασματάκια που είναι απαραίτητα για τις ώρες που λείπουμε από το σπίτι. Αναφέρει η Φωτεινή στα γνωστά κουβερλί, τα οποία τα συνδυάζουμε ανάλογα με τα χρώματα που έχει ο καθένας στο χώρο του. Ας περάσουμε τώρα σε κάτι πολύ χρηστικό, στις πετσέτες. Στο Home Design μπορείτε να βρείτε μεγάλη γκάμα σε πετσέτες, σε βελουτέ και πετσετέ. Επιπλέον μπορούμε να σας καλύψουμε κάθε ανάγκη σε μπονούζια. Και φυσικά βλέπω ότι έχετε και πολύ ωραίες και μοντέρνες πετσέτες θαλάσσης. Για την τραπεζαρία Έφη, τι έχεις να μας δείξεις? Για την ένδυση της τραπεζαρίας έχουμε τραπεζομάντιλα με πετσέτες 12 ατόμων και πιο απλά τραπεζομάντιλα, τα οποία μπορούν να συνδυαστούν με διάφορες τραβέρσεις σε ποικίλα χρώματα. Για κάτι πιο ιδιαίτερο έχουμε ζακάρ τραπεζομάντιλα με ανάγλυφα σχέδια. Θέλω να κλείσουμε τώρα με κάτι πολύ ευχάριστο. Τα νηφικά σετ. Τα νηφικά σετ είναι σετ 7 τεμαχίων, τα οποία αποτελούνται από το κουβερλί, το κατοσέντονο, το πανοσέντονο, τις μαξιλαρθήκες του ύπνου, μαξιλαρθήκες φιγούρας. Υπάρχουν τα παραδοσιακά κουβερλί, τα οποία είναι και ντυμένα είτε με λουλούδια είτε με πέτρες Σβαρόφσκι σε λευκό, εκρού και ιβουάρ χρώματα. Για τα νέα ζευγάρια, τα οποία θέλουν κάτι πιο μοντέρνο και πιο χρηστικό, υπάρχουν τα κουβερλί σε χρώματα μπέζ, λαδί, καφέ, σε σχέδια με φάσεις και σε γκοφρέ. Όλα αυτά τα ωραία πράγματα που μας έδειξες, πού μπορούμε να τα βρούμε? Το κατάστημά μας Φωτεινή είναι το Home Design, στην οδό Ανάληψης 36Α, όπου θα χαρούμε να σας φιλοξενήσουμε και να σας εξυπηρετήσουμε για ό,τι χρειαστείτε για το χώρο σας ή και για δωράκια που θέλετε να κάνετε. Όπως είδαμε,
Η διακόσμηση δεν περιλαμβάνει μόνο την επίπλωση ενός σπιτιού. Τολμήστε να ανανεώνετε συχνά το χώρο σας με μικρές λεπτομέρειες, γιατί έτσι αλλάζει και η διάθεσή σας. Και μην ξεχνάτε, η λεπτομέρεια είναι που κάνει τη διαφορά.